παίζουν στο σαλόν. Γιώργα, σήκω βρε, δώσε μου 5 χιλιάρικα να πάω στο χασάπι να πάρω λίγο κύμα. Άντε. Γυναίκα, το βλέπεις αυτό το 5.000? Το βλέπω. Αυτό το 5.000 είναι δικό μου. Για κοίτα μέσα στον καθρέφτη τώρα. Αυτό που βλέπεις μέσα στον καθρέφτη είναι το δικό σου. Καλά. Ρεύωσε. Γιώργα, σήκω βρε πουλάκι μου, δώσε μου 10 χιλιάρικα να πάω να πάρω πριτσόλες από το χασάπι, θα έρθει ο κόσμος το βράδυ, άντε. Γυναίκα, το βλέπεις αυτό το 10.000? Άντε πάλι, το βλέπω. Αυτό το 10.000 είναι δικό μου. Για κοίτα λίγο μέσα στον καθρέφτη. Αυτό είναι το δικό σου. Καλά, εγώ θα το πάρω το κρέας. Δόξα τω Θεώ, όλοι οι καλεσμένοι φάγανε μπριζόλες, χορτάσαν, περάσαμε θαυμάσια. Αχ, Παναγία σου, άντε για τον ύπνο του δικαίου. Να κοιμηθώ. Έλα μωρό μου. Φύγε από πάνω! Φύγε από πίσω από πάνω! Από το δίκα! Θα σε κάνω! Σήκω πάνω βρε Γιώργα, σήκω εδώ να σου δείξω. Δεν μου λες, αυτό που ποδείς τόσο μανιασμένα πάνω μου, το βλέπεις μέσα στον καθρέφτη? Το βλέπω μωρό μου, το βλέπω. Αυτό που βλέπεις μέσα στον καθρέφτη είναι το δικό σου. Πού είναι αυτό το ζωντανό, το λαχταριστό, είναι του χασάπι.